Γεια σας! Είμαι Fairy Beauty Tales, Μελανή Κυριακή και σήμερα θα σας δείξω τα αγαπημένα του Οκτωβρίου. Πάμε να τα δούμε μαζί! Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα προϊόντα περιποίησης όπως μου αρέσει να ξεκινάω πάντα. Θα περάσω για αρχή στα προϊόντα προσώπου, που ήταν η πιο ευχάριστη έκπληξη νομίζω. Τα είχαμε πει και στο Instagram, πραγματικά δεν το περίμενε κανείς και ότι θα τα πάρουμε και ότι θα μπουν και στα αγαπημένα. Γιατί και πολλές από εσάς μου στείλετε. Κρατάω το σύνολο το πρώτο μεταξύ. Γιατί και πολλές από εσάς μου στείλετε ότι έγιναν και ειδικά στα αγαπημένα. Λοιπόν, είναι αυτό το serum. Είναι με υαλουρονικό, είναι από τη σειρά Hydro Expert, είναι από τη CN που τη βρίσκεται δηλαδή στα Lidl. Είναι ένα σωρός προσώπου, είναι με υαλουρονικό, ενυδατώνει, αφήνει το δέρμα απίστευτα λίγο απαλό, είναι τέλειο, πανθυνό, 5 ευρώ, κάτι τέτοιο νομίζω, δεν είμαι σίγουρη, αλλά πάρα πολύ οικονομικό σε κάθε περίπτωση. Και άλλος ένας σωρός, πάλι από τη CN, είναι αυτός εδώ. Αυτός εδώ ο ροζ περιέχει και υαλουρονικό αλλά και ελαστίνη, όπως βλέπετε τον έχω χρησιμοποιήσει, αυτό ήταν κάτω και έχει ανέβει πάνω από το μισό έχω χρησιμοποιήσει. Αυτός ήταν λίγο πιο βαρύς ας το πούμε, είναι και για ενυδάτωση αλλά είναι και για λίανση των ρητίδων, για να κάνει την επιδερμίδα μας γενικά πιο... γενικότερα. Όντως το έκανε, τον χρησιμοποιούσα το βράδυ γιατί τον ένιωθα ήταν λίγο πιο βαρύ, ας το πούμε, και τον άλλον με το υλουρονικό το χρησιμοποιούσα το πρωί. Πάντως έμεινα φουλ ευχαριστημένη και πραγματικά εάν τυχόν τα βρείτε ποτέ ξανά, σας τα προτείνω και εγώ εννοείται αν τα βρω θα τα ξαναγοράσω σίγουρα. Συνεχίζω με προϊόν προσώπου και θα πάω σε αυτή την κρέμα ματιών, είναι από την Κονταλή. Τι να πω, δεν ξέρω, δηλαδή δεν έχω λόγια για αυτή την κρέμα. Είναι η σειρά Vine Active. Είναι με σταφύλι μέσα, μέλος σταφυλιού. Κάνει τρομερή δουλειά. Εγώ ουσιαστικά δεν έχω μαύρους κύκλους, γι' αυτό με ενδιαφέρει αυτή η σειρά. Αυτή είναι και για λίανση των πρώτων ρητίδων έκφρασης. Εγώ έχω ρητίδες έκφρασης εδώ και μου έκανε δουλειά. Όντως ενυδάτωνε δηλαδή εκείνη την επιδερμίδα. Δεν ένιωθα να με τραβάει το σημείο κάτω από τα μάτια, γιατί έχουμε πει ότι οι κοπελίες που βαφόμαστε θέλουμε ακόμη περισσότερη ενυδάτωση σε αυτή εδώ την περιοχή γιατί είναι πιο ευαίσθητη. Οπότε πραγματικά σας την προτείνω. Εντάξει, για την Κονταλή δεν χρειάζεται να πω πολλά πράγματα. Ξέρουμε όλοι το ότι είναι μια εξαιρετική εταιρεία δερμοκαλλυντικών. Απλά κρέμα ματιών πρώτη φορά δοκίμασα και ενθουσιάστηκα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Και αυτή τη σειρά, επειδή έχει και ωραίο και κρέμα προσώπου, θα την κοιτάξω όπως την πάρω ολόκληρη τη σειρά. Και όχι μόνο την κρέμα. Τώρα θέλω να περάσω σε κάποια προϊόντα σώματος που έγιναν αγαπημένα. Λοιπόν, ήταν αυτό εδώ, το τέλειο αφρολιτράκι. Είναι από τη Χελενβίτα. Είναι με αχλάδι και αμύγδαλο και πραγματικά μυρίζει το αχλάδι πιο έντονα. Και αν μου το λέγανε, αχ, μυρίζει τέλεια. Αν μου λέγανε ότι θα μυρίζει κάτι έτσι έντονο αχλάδι και θα σ' αρέσει, θα έλεγα, εντάξει, δεν μου ακούγεται και τόσο, εντάξει, αχλάδι είναι. Και όμως, για ένα περίεργο λόγο, ο συνδυασμός αχλάδι με αμύγδαλο. Δεν ξέρω, να πω ότι αφήνει πολύ ενδιαφέρον με την επιδερμίδα γιατί έχει μέσα έλαιο αργάν και μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή θα το ήθελα, δεν ξέρω αν υπάρχει και σε κρέμα, σε body lotion, αλλά θα το κοιτάξω γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Σε body lotion, η αγαπημένη μου για αυτή την περίοδο ήταν από BioSelect αυτό εδώ το άρωμα, το Exotic Passion, το οποίο μυρίζει βανίλια, καρύδα, είναι φανταστικό. Το έχω και σε body butter, σας το έχω δείξει. Τώρα όμως χρησιμοποίησα. Πω, τι τέλειο. Χρησιμοποίησα πιο πολύ την body lotion για να είμαι ειλικρινής. Γιατί τη χρησιμοποίησα και διαφορετικές ώρες. Θα σας πω, γιατί συνδέεται με το επόμενο προϊόν. Τη χρησιμοποίησα πιο πολύ πρωί ή απόγευμα. Οπότε ήθελα να στεγνώνω στο δευτερόλεπτο. Γιατί το βράδυ, τι χρησιμοποιούσα, παιδιά. Χρησιμοποιούσα αυτή εδώ τη φανταστική κρέμα. Τη συζητήσαμε στο Instagram. Είναι από την Donna Valente. Την βγάζει η Cosmeticom. Λοιπόν, είναι μία συσφυκτική κρέμα σώματος. Συγκεκριμένα την γράφει ότι είναι ανορθωτική κρέμα σύσφυξης, εντατική αντικεταρρυδική δράση. Λοιπόν, εγώ γενικά είμαι πολύ δύσπιστη σε αυτές τις κρέμες, γιατί γενικότερα πέρα από το ότι ούτως ή άλλως θέλεις σωστή διατροφή και άσκηση για να επιτευχθούν όλα αυτά, και η κρέμα θεωρώ, ρε παιδί μου, δεν ξέρω, είμαι λίγο δύσπιστη. Η συγκεκριμένη, ρε παιδιά, να σας πω ότι εδώ έχω χρησιμοποιήσει τα 3 τέταρτα περίπου, σε λίγο τελειώνω το πρώτο βάζο. Θεωρητικά, για να δεις τα αποτελέσματα από αυτές τις κρέμες, πρέπει να χρησιμοποιήσεις 2-3 κουτιά.
Δηλαδή να τις έχεις ένα διάστημα. Εγώ ήδη, παιδιά, τελειώνει το πρώτο κουτί και έχω ήδη αποτέλεσμα. Και σας ξαναλέω ότι είμαι πολύ δύσπιστη σε όλες αυτές τις κρέμες και πάντα τις χρησιμοποιώ. Θα κάνει τώρα δουλειά ή όχι. Λοιπόν, αυτό που εγώ μπορώ να σας πω είναι ότι κάνει πιο λίγη την επιδερμίδα στα σημεία που την εφαρμόζεις, όντως αυτό ισχύει, και κάνει το δέρμα όντως πιο σφιχτό. Οπότε δεν ξέρω, για εγώ την λάτρεψα. Να σας πω ότι περιέχει μέσα ginger, πράσινο καφέ, πράσινα φύκια, κισό, καφέινη και μέντα, πανθενόλη, λάδι ελιάς και βούτυρο κακάο, ώστε να κάνει και ενυδάτωση της επιδερμίδας. Και όντως, αν ψάξετε όλα αυτά τα συστατικά, τον καφέ, το τσάι και τα λοιπά που σας διάβασα, είναι όντως ένα σύμπλεγμα συστατικών ιδανικό για αυτή την περίπτωση. Οπότε αυτό περιέχει όλα. Και μόνο γι' αυτό είναι τόσο αποτελεσματικό. Δεν ξέρω, πάντως έχω ενθουσιαστεί. Και εννοείται πως θα πάρω και επόμενο. Δεν το συζητώ. Και πάμε τώρα να περάσουμε και στα προϊόντα μακιγιάζ που ήταν αγαπημένα μου για αυτό το μήνα. Εντάξει, δεν γίνεται να μην πω για αυτή την παλέτα. Είναι η, από τη Revolution, είναι η Reloaded Neutrals 3. Την είχαμε βάλει στο διαγωνισμό. Εντάξει, δεν υπάρχουν λόγια. Αυτές οι αποχρεώσεις, τα μπορντό, τα κοκκινοπά, τα κεραμιδί είναι αγαπημένες μου. Πραγματικά τις λατρεύω. Θεωρώ ότι ταιριάζουν σε όλες τις επιδερμίδες. Είναι πολύ εύκολες. Μπορεί να φαίνεται να τρομάζουν κάποιες από εσάς, αλλά αν ξέρετε να τις δουλέψετε σωστά, δεν θα έχετε ένα πολύ έντονο αποτέλεσμα. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Και η επόμενη παλέτα είναι επίσης από την Revolution, είναι η Soft X, είναι η παλέτα με τα highlighters. Τι να πρωτοπώ, δεν ξέρω πραγματικά. Πιο πολύ απ' όλα θα σας πω, φόρεσα αυτό εδώ, το οποίο είναι πραγματικά, νομίζω έχει την πιο βουτυρένια σύσταση από όλα τα άλλα. Είναι ένα ελαφρά σαμπανιζέ χρωματάκι. Και αυτό εδώ, το οποίο είναι και αυτό σαμπανιζέ, αλλά ροζίζει. Αυτά τα δύο πραγματικά χρησιμοποιούσα μόνο αυτά. Δηλαδή, όταν ήθελα highlighter, απλά άνοιγα αυτή την παλέτα. Και εντάξει, νομίζω και γι' αυτό έχει φτιαχτεί. Δηλαδή, πάει κατευθείαν το μάτι σου. Γιατί ξέρεις ότι ό,τι απόχρωση σε highlighter και να θες, θα την βρεις, δεν υπάρχει περίπτωση. Περνάω σε ένα ρουζάκι, το οποίο μου έκανε τρελή εντύπωση όταν το πρώτο είδα και γι' αυτό μετά το χρησιμοποιούσα πάρα πολύ εντατικά. Είναι από την Paes. Θα ανοίξω και το κουτάκι για να φαίνεται καλύτερα. Λοιπόν, είναι, έχει ελαφρό σήμερ μέσα, είναι ροζ ροδακινή η απόχρωσή του. Αν σας τα έδειχνα και καλά. Κάπως καλούτσικα το δείξαμε τώρα. Λοιπόν, είναι με έλαιο αργάν μέσα και έχει και πολύ ελαφρύ σήμερ. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που να είναι το έλαιο αργάν που περιέχει μέσα και το κάνει έτσι. Δεν ξέρω. Η σύστασή του, πέρα το ότι είναι πολύ βουτυρένια όμως, δηλαδή για ρούζ, τι να πω, δεν ξέρω, είναι φοβερό. Δείτε το πώς είναι, γράφει πάρα πολύ ωραία και έντονα, όπως πρέπει να γράφει ένα ρούζ δηλαδή. Το σήμερ του μέσα είναι πάρα πολύ λεπτοκομμένο, είναι τέλειο, δεν είναι χοντροκομμένη κόκκινα φαίνεται ας πούμε κάτι άσχημα, είναι τέλειο. Πραγματικά πολύ ωραίο και μου φάνηκε πολύ ιδιαίτερο και μόνο περιέχει έλαιο αργάν μέσα, εγώ δεν το είχα ξανακούσει σε προϊόν ρούζ. Για τα μάτια, αγαπημένο μου έγινε επίσης αυτό εδώ το eyeliner, είναι το Master Precise από τη Maybelline, έχει μια απίστευτα λεπτή μύτη. Ακόμα και αν είστε αρχάρις με το eyeliner, πραγματικά με αυτό θα καταφέρετε. Όσες κοπέλες μου στέλνετε μηνύματα και μου λέτε ότι αχ, πες μας ένα eyeliner το οποίο είναι εύκολο στη χρήση γιατί δεν έχω πολλή εμπειρία, σας προτείνω πάντα αυτό. Έχει. Είναι σε μορφή στυλό, ούτως ή άλλως πολύ εύκολο. Έχει απίστευτα λεπτή μύτη, κάνεις ένα έτσι, γράφει full έντονα μαύρα, δηλαδή κοιτάξτε πόσο μαύρο. Στεγνώνει και γίνεται ματ. Δεν ξέρω. Για μένα είναι πάρα πολύ καλό και θεωρώ ότι είναι και οικονομικό. Και τα υπόλοιπα αγαπημένα είναι προϊόντα χίλιων. Τι άλλο θα ήταν. Ξεκινάω από αυτό το lip balm που ήταν από την Κονταλή. Είναι, ακόμα έχει μέσα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, έχει πολύ ρέστηση. Τα χίλια εντατώνει πολύ καλά. Έχω χρησιμοποιήσει σχεδόν το μισό βέβαια. Μυρίζει μια ελαφριά νότα σαν πορτοκάλι, σαν μανταρίνι. Εσπεριδοειδή τέλος πάντων. Πολύ μ' αρέσει. Και πάω και σε τρία κραγιονάκια. Το ένα είναι αυτό που φοράω και τώρα, το οποίο είναι ένα έρωτας πραγματικά. Είναι η απόχρωση 11, είναι από τα Χέμα. Όσοι δεν έχετε δει το βίντεο με το haul από την Ολλανδία, θα σας το έχω εδώ. Ψέματα, θα σας το έχω εδώ που έχει πιο πολύ χώρο. Είναι φανταστικό χρώμα, είναι matte. Δεν φεύγει, κάθεται εκεί με τις ώρες. Να ξέρετε τα mauve όλων των ειδών. Από green mauve μέχρι σκούρο μοβ, μέχρι έντονο μοβ, μέχρι μοβ μπορντό, είναι η τάση του χειμώνα. Θα το κατευχαριστηθείτε άμα το βρείτε να το πάρετε. Περνάω σε μια κλασική απόχρωση που εμένα πάντα μου αρέσει το χειμώνα και τη φοράω. Είναι ένα έντονο, θα σας πω και ποιο κραγιόν είναι. Είναι ένα, ας το πούμε, σκούρο βυσσινή. Είναι από τη Revolution, είναι η απόχρωση Midnight, είναι από το πακέτο με τα Pro Lipsticks.
Η κατηγορία νουάρ είναι οι πιο σκούρες υποχρώσεις. Τα έχουμε δείξει στο haul. Λάθος πάλι. Εδώ θα περνάει και το haul. Και το τελευταίο είναι από Ere Due. Είναι η Velvet Mousse σειρά και η απόχρωση 150. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο κραγιόν. Επίσης πολύ σταθερό. Έχει όντως mousse υφή. Το τελείωμά του δεν είναι αυτό που σε ξεραίνει απίστευτα στα χείλη, δηλαδή. Είναι αυτό εδώ. Είναι ένα μόμ που γκριζάρει. Εδώ φαίνεται πιο ροζ στην κάμερα. Δεν είναι τόσο, είναι πιο αχνό, να το πω, όταν είναι πάνω στα χείλη μας. Απλά αυτό θέλει μία προσοχή, ότι βγάζει πάρα πολύ προϊόν. Οπότε θέλει λίγο να το κάνεις έτσι, να το σκουπίσεις το βουρτσάκι του. Και παιδιά, και αυτό θα σας κρατήσει ατέλειωτες ώρες πραγματικά. Αυτά ήταν λοιπόν τα αγαπημένα μου για αυτό το μήνα. Γράψτε μου στα σχόλια ποια ήταν τα δικά σας αγαπημένα Οκτωβρίου. Κάντε like και share αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εννοείται να με ακολουθήσετε στο Instagram, εδώ. Και φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το καμπανάκι, ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα νέα βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Σας χαιρετώ με τα swatches. Φιλάκια πολλά. Μου. Γεια σας!